Ας δούμε σε αυτό το σημείο τι απαντάει η επιστήμη στην κυρίαρχη αφήγηση περί ζωής του αγέννητου παιδιού και δικαιώματος του εμβρίου στη ζωή. Σύμφωνα με την ιατρική, η άμβλωση δεν συνιστά έγκλημα, διότι το έμβριο, ιδιαίτερα στα πρώιμα στάδια της κύησης, δεν αποτελεί αυτοτελές πρόσωπο με βιολογικά, νευρολογικά και ηθικά χαρακτηριστικά, συγκρίσιμα με εκείνα ενός γεννημένου ανθρώπου. Πρόκειται για έναν αναπτυσσόμενο οργανισμό που βρίσκεται σε πλήρη και απόλυτη εξάρτηση από το σώμα της γυναίκας, χωρίς καμία δυνατότητα ανεξάρτητης ύπαρξης. Από τη σκοπιά της βιολογίας και της εμβριολογίας, η ανθρώπινη κύηση δεν είναι ένα στιγμιαίο γεγονός, αλλά μια διαδικασία σταδιακής ανάπτυξης. Στα αρχικά στάδια, μετά τη γονιμοποίηση, το έμβριο συνίσταται σε ένα σύνολο κυττάρων που πολλαπλασιάζονται και οργανώνονται, χωρίς λειτουργικά συστήματα που να μπορούν να στηρίξουν αισθήσεις, συνείδηση ή αυτοτελή ζωή. Κατά το πρώτο τρίμηνο της κύησης, δεν υπάρχει ανεπτυγμένο νευρικό σύστημα. Οι βασικές δομές του εγκεφάλου και του νοτιαίου μυελού αρχίζουν να σχηματίζονται, αλλά δεν λειτουργούν με τρόπο που να επιτρέπει την εμπειρία πόνου ή την ύπαρξη οποιασδήποτε μορφής επίγνωσης. Η συχνά επικαλούμενη καρδιακή λειτουργία στις πρώτες εβδομάδες δεν αντιστοιχεί σε καρδιά με τη φυσιολογική έννοια που γνωρίζουμε μετά τη γέννηση, αλλά σε ρυθμικές εισπάσεις εμβρυϊκού ιστού, χωρίς ολοκληρωμένο κυκλοφορικό σύστημα και χωρίς δυνατότητα αυτοτελούς λειτουργίας. Η σύγχρονη νευροεπιστήμη καταρρίπτει κατηγορηματικά τους ισχυρισμούς περί συνείδησης ή πόνου στα πρώιμα στάδια της κύησης. Η εμπειρία του πόνου και η συνειδητή αντίληψη προϋποθέτουν τη λειτουργία εξειδικευμένων εγκεφαλικών δομών, κυρίως του εγκεφαλικού φλοιού και των συνδέσεών του με το θάλαμο. Οι δομές αυτές δεν είναι λειτουργικά ώριμες πριν από την 22η έως την 24η εβδομάδα κύησης και ακόμη και τότε η νευρονική δραστηριότητα δεν είναι ώριμη. Συνεπώς, η εξομοίωση μιας διακοπής κύησης με την αφαίρεση της ζωής ενός παιδιού αποτελεί επιστημονικά αβάσιμη παραποίηση της πραγματικότητας. Καθοριστική σημασίας είναι επίσης η έννοια της βιωσιμότητας, δηλαδή της δυνατότητας επιβίωσης εκτός μήτρας με ιατρική υποστήριξη. Το όριο αυτό, σύμφωνα με την ιατρική, τοποθετείται περίπου στις 23 με 24 εβδομάδες κύησης και ακόμη και τότε η επιβίωση συνοδεύεται από υψηλότατα ποσοστά σοβαρών επιπλοκών. Πριν από αυτό το στάδιο, το έμβριο αδυνατεί πλήρως να υπάρξει εκτός του σώματος της γυναίκας. Εξαρτάται ολοκληρωτικά από αυτήν για οξυγόνο, θρέψη, ορμονική ρύθμιση και αποβολή μεταβολικών αποβλήτων. Από την οπτική της δημόσιας υγείας, η ποινικοποίηση της άμβλωσης δεν προστατεύει τη ζωή, αλλά τη θέτει σε μεγαλύτερο κίνδυνο. Δεκαετίες διεθνών δεδομένων δείχνουν ότι οι απαγορεύσεις δεν μειώνουν τον αριθμό των αμβλώσεων, απλώς τις μετατρέπουν σε παράνομες και επισφαλείς πρακτικές, αυξάνοντας τη μητρική θνησιμότητα. Γι' αυτό και ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας αντιμετωπίζει την πρόσβαση σε ασφαλή άμβλωση ως ζήτημα ιατρικής φροντίδας και ανθρωπίνων δικαιωμάτων και όχι ως ποινικό αδίκημα.